Avellanas, the Open 26.1. Okay. Now we're going to show the... Όχι εκεί, σε μόνο. Άρα δεν με θέλετε να Δεν με θέλετε Στα quarter finals. Στα quarter finals. Θέλει level 2. Απλώς. Θέλει level 2. Σοβαρά μιλά. Έτσι θέλει level 2. Τι δεν έχει level 2. Δεν έχει level 2. Level 2. Όντως. Αλήθεια. Δεν έχει level 2. Γιατί το έχω πολύ. Νομίζω ότι δεν έχεις κάτι. Ωραία, πάμε, έλα με τρεις λεπτά απόσταση. Νίκο! A little bit for Peter. Έλα. We need some more seconds. Our team will do also the Open 26.1. And we have 1 meter. Όχι, Ο Γιάννης είναι η φωνή της συνείδησης. Δείξε ότι είναι from the top From the top, to 10 feet. Και ωραία, και δείξτε και από μακριά τώρα. Πήγαινε πίσω. Οκ, δείξτε την μπάλα. Ότι είναι flat. ball 9 kilo. 9 kilo ball. Always be explosive when you go up. Like you want to be. Ανάποδα πρέπει να το κάνετε, αλλά είναι πολύ σημαντικό. Δείξε από more than 10 feet, εντάξει, okay. More than 10 feet. δείξτε το 10 feet, ok, μέχρι το κουτί. Οκ, τώρα μέτρα το κουτί. Ρούφατο. Ρούφατο. Και ρίξε το κουτί. Ναι, δείξε και ότι είναι πιο μακριά από 38. Yeah, it's more than 38 centimeters more. Και έτσι. More than 38 centimeters. Οκ, και τώρα δείξε το ύψος, πρέπει να είναι 24. Εντάξει, παιδιά, έτσι είναι προλογική. Λες και θα 24. τη λες... Οκ. Στεφή. Βάλε τώρα ένα καλό τραγουδάκι. Βάλε πρώτη τσι. Λοιπόν, Δημήτρη, ακούς Νάσο, εσύ ακούς εμένα. Νάσο, θα κόψαμε over για να μην μπερδεύετε, του μετράς όταν κατεβαίνει. 1, 2, 3. Καταλαβαίνεις, για να μην μπερδευτεί. Okay. Άρα κάτσε πώς ξεκινάει. 1, 2, 3. Okay. Ωραία. Να σου πω σε απόσταση για να φαίνεσαι ολόκληρος και ότι περνάει η μπάλα. Δεν τραβάω κοντά του σε απόσταση. Ωραία. Οκ. Παιδιά, 2, 1, go! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13,
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Μπράβο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Μπράβο Μίτσο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 40, 40 είσαι Μίτσο. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56, μπράβο ρε Μίτσο. 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, πιάσε. Μπράβο ρε Μίτσο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Μπράβο ρε Μίτσο, πάμε, μπράβο, μπράβο. Πάμε ρε Μίτσο, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Μπράβο ρε Μίτσο, μπράβο. 20, μπράβο. Μπράβο, 20 είσαι Μίτσο. 20, πάμε να το κλείσουμε ρε Μίτσο. 20, πάμε. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, πάμε. Πάμε, άλλα 10 είναι ρε Μίτσο. Πάμε. Πάμε. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,
40, πάμε ρε Μίτσο, πάμε. Κατεβαίνουμε τώρα, κατεβαίνουμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Πάμε, πάμε. Πάμε, μην αφήσεις τώρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, πάμε, πιάσε ρε Μίτσο, πιάσε, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 time, 19. Μπράβο ρε Μάκη. The aftermath. Έλα. Έδειξε πάλι την μπάλα και στο. Ναι. Μπάλα. 9. Το είναι έδειξα την μπάλα και ο στόχος. Κλείνω.